Άλογο είναι υποδρόμου. Ωραία, αυτό ήταν που την στρώσω κατά είναι πριν η δική τέτοια. Καλά, είναι τέλειο, Ψήλος. Έλα, φυλάκι παπα, έλα. Είναι 4 μηνών άλογο. Σε κόλπα, καεί. Έλα, τράβα πέρα. Τώρα στο παιδί του μπροστά και μα πάνω. Είσαι σπίτι φούκα. Θα αφήσω τα χαλινάρια. Θα αφήσω τα χαλινάρια. Θα πιάσω μαγκαλιά μέσα στο σβέρκο. Όλα τα χαλινάρια. Πρόσεξε τη σαλόμη. Σαλόμη, σε αστικό κολογαίνει. Δουλεύει τώρα. Σαλόμη. Χρήστο, έχει γίνει. Δεν ρολάσαι το χέρι.